Hello guys, είσαστε στο κανάλι Mr. Gamer και σήμερα θα δούμε κάτι που δεν περιμένατε. Κάτι που δεν περιμένατε καθόλου. Σήμερα θα δούμε, όπως βλέπετε πάνω από τον τίτλο, τα αστεία βίντεο 2017. Δείτε το όλοι, αστεία βίντεο, πολύ γελίο βίντεο, το 10 νομίζω πρέπει να είναι, επειδή γράφει 1. Ναι. Σας το λέω, δεν το έχω δει, αλλά θα πάμε να το δούμε μαζί. Ναι. Πάμε. Ωχ, έσπασε. Guys, έσπασε. Oh my god. Παιδιά, αυτή η Ιαπωνέζη. Oh my god. Σαν ελικόπτερο γερνούσε. Ωχ, παιδιά, τι είναι αυτά. Αυτός θα ήθελε, αυτός θα έπαθε. Αχ, παιδιά, αυτό παγίδες Ιαπωνδίκια. Παγίδες Ιαπωνδίκια. Παιδιά, δεν το περίμενα. Oh my god. Παιδιά, δεν μπορώ να μην γελάσω. Συγγνώμη, αλλά... Oh my god. Oh my god. Oh my god, παιδιά. Oh my god. Oh my god. Ερωτευμένος. Oh my god. Αυτός τι θα κάνει. Και αυτός παγίδα. Α, για να δεις τα κορδόνια του. Για να δεις τα κορδόνια του και το άφησε εκεί πέρα. Άφησε την ποντικοπαγίδα και την έπιασε ο άλλος. Τι καλή. Θα ζούσε. Παιδιά, αυτές οι ιαπωνικές εφευρέσεις είναι τα Παναγιά μου. Από το στόμα. Είμαι στο δωμάτιο μου. Oh, sorry. Από ό,τι βλέπετε βγήκε καινούριο βίντεο από το W2C. Θα το πω μετά. Παιδιά, είδατε πώς το... Παιδιά, sorry, περιμένετε να πάμε 10 δευτερόλεπτα πίσω. 20. Κοιτάξτε τι θα κάνει. Oh my god. Δεν το πονάει. Oh my god. Παιδιά. Oh my... Κοιτάξτε πώς το κοιτάει. Oh my god. Όχι. Κοιτάξτε τι έγινε. Ναι, η μαμά μου ήταν, συγγνώμη γι' αυτό. Τι
Έπεσα κάτω. Oh my god. Wow. Πώς τα κατάφερα. Παιδιά, αυτό το είχα δει, αλλά όχι σε αυτό το... Ενώ αυτή τη φάση κάπου βρέω την έκλεψε, γιατί την είχα δει και σε ένα άλλο επεισόδιο. Ναι. Τι θα κάνω. Όπαλε. Μερικοί ψαράδες δεν έχουν κάτι πράγματα για να πιάνουν τα ψάρια. Να το απόγγελο πιάστηκε στο κεφάλι του. Oh my god. Τι κάνει αυτός. Παιδιά, όλος ο κόσμος τώρα χάζεψε. Αλήθεια σας λέω τώρα. Όχι. Τι έκανα. Oh my god. Όχι, πάνω στη φωτιά. Πάνω στη φωτιά. Τώρα, συγγνώμη για αυτό, παιδιά. Αλλά ότι βλέπετε ότι είχα βάλει και like για να μην χάσω το βίντεο, αλλά τώρα κάτι γίνεται. Οκ, το διόρθωσα. Ναι. Αυτός που στερεώνεται. Εν τω μεταξύ είναι πάρα πολύ δυνατή η φωνή τους. Δεν θα μιλάω για λίγο, κοιτάξτε. Αυτό εννοούσα, γι' αυτό δεν έβαζα τόση πολύ φωνή. Πάει η μοτόρα. Έφυγε η μοτόρα. Ή ποδήλατο. Όχι, μοτόρα. Πάει και ο άνθρωπος. Τα βουλιές. Όπας. Έπεσε κάτω. Out. Τι θα κάνω τώρα. Oh my god! Παιδιά, κοιτάξτε! Όπας, με συγχωρείτε γι' αυτό, αλλά είμαι στο δωμάτιο και κοιτάξτε, πάνω δεν έχω καλό ίντερνετ. Αλλά δεν πειράζει. Είμαι subscriber του WDC. Ναι. Ναι, νομίζω αν θέλετε να σας δείξω και σχεδόν το άλλο μισό, τα άλλα 3 λεπτά, γράψτε μου στα comments αν θέλετε να το συνεχίσω. Και αυτό ήταν το βίντεο, κάντε μου like, κάντε μου subscribe και τα λέμε σε ένα βίντεο. Bye!